σας πω πως τρέμω όπως πριν από ένα χρόνο. Όχι, εντάξει, λίγο λιγότερο. Join Radio 10 και 3 στην ώρα της. Και το που το καταλάβατε πως βγήκε ο Τζάρ και μπήκε ο Join. Ευχαριστώ, congrats, thank you. Μεγάλη μέρα για μας εδώ σήμερα. Ένας χρόνος Join, ένας χρόνος γεμάτος αγωνία, να τα λέμε αυτά, αλλά κυρίως χαρά, χαμόγελα, αγκαλιές, αγάπη, καινούριους φίλους. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Εξίσου σημαντικό με το άλλο που κερδίσαμε, με αυτή την κίνηση ματ που κάναμε με την Άννα. Την ελευθερία μας. Είναι τέλειο να κάνεις αυτό που σου αρέσει χωρίς να σου ζαλίζουν. Το chat έχει γεμίσει φατσούλες χαρούμενες. Να είστε καλά. Όχι, μην ηχογραφήσει κανείς, σας παρακαλώ, δεν πειράζει. Αυτά είναι λόγια του αέρα που είναι για να φεύγουν ή να πηγαίνουν αλλού. Δεν θέλω να τα ξανακούσω, παρακαλώ. Λέει κανείς ζήτω ελευθερία, ζήτω το έθνος και ο ύμνος. Βέβαια ένα χρόνο πριν, 10 και 5 τα είπαμε αυτά τα συγκινητικά. 10 και 10 και ενώ πέσαν όλα. Maybe your life is weird, but it's yours. It's your only chance. Live it now. What the hell are you waiting for? You know what? You're free, you wanker. You just don't fucking know it. Όχι, για να μην λέτε ότι είμαι μόνο εγώ γελία και μελώ. Θα σας έχω χειρότερο. Ηρώ. Μπαίνω τώρα το πρωί, ανθοδέσμη. Πότε ήρθε, χθες το βράδυ προφανώς. Στολισμένη και από κάτω ποίημα. Αρχίζω, Τώρα γράψτε. Πριν ένα χρόνο πολύ ξαφνικά ένιωσα πάλι πολύ δυνατά. Χάλια το λέω. Άκουσα πάλι του μπες τις φωνές και όλα αλλάξαν τις καθημερινές. Σχολείο. Γεννήθηκα πάλι ξανά από την αρχή, άκουγα πάλι την ίδια φωνή. Ήταν η Άφρο και η Άννα, οι θεές έγιναν πάλι μέρες γιορτές. Ντροπή τα λέω εγώ τώρα αυτά. Μα τι μουσικάρες, τι γέλια, χαρές και πόσες ακόμα καινούργιες φωνές. Όλοι χαρούμενοι με αγάπη μιλούν, ψάχνουν κομμάτια στο chat να ρωτούν. Είναι η ουσία. Τελίτσες, δεν τη ζω μοναχός. Μα αγάπη τι κάνεις, σκορπάς παντού φως. Όλα αλλάζουν αυτή τη στιγμή. Joiners United για πάντα μαζί. Thumbs up για Ηρώ Μπακάλι. Έρχονται κι άλλα χειρότερα. Αν του το λέει αυτό, δεν είναι της Ηρούς. Είναι όλοι ποιητές εδώ. Εγώ για την Ηρώ ήξερα ότι θα έρθει ποίημα. Αχα.